versus the internet. Όταν λέμε YouTube, το μυαλό πάει σε πολλά πράγματα. Όταν λέμε ελληνικό YouTube, τα περιθώρια στενεύουν επικίνδυνα. Και αν κάτι έμαθα από την πορεία μου ανά τα χρόνια, είναι πως οι τάσεις αυξάνονται, πληθύνονται και αλλάζουν, μετασχηματίζονται, παίρνουν νέες μορφές. Στο Night Fox vs. The Internet 2 μιλήσαμε για τα είδωλα που εμφανίζονται. Τα νέα παιδιά θέλουν να πιαστούν από κάτι. Μάλιστα, σε μια εποχή όπου τα παιδικά στην τηλεόραση είναι είδος προς εξαφάνιση και το ενδιαφέρον ακόμα και στο δημοτικό μονοπωλείο Ντάνος και ο Μάριος. Ο Γιώργος Αγγελόπουλος! Είναι εύκολο να πιαστείς από τον YouTuber που θα σου δώσει εύκολο γέλιο και μπόλικο υλικό να βλέπεις. Μα αν το μέλλον και το εύκολο παρόν κρύβονται στα μικρά παιδιά, what about the others? Κάποτε από το τίποτα γεννήθηκε το κάτι. Και αυτό το κάτι ήταν ένας ήρωας που ξεπήδησε από την βλογκόσφαιρα και προσγειώθηκε με πλάνο και έτοιμα κείμενα στις ζωές μας. Το σωτήριο έτος 2011, ο Μάικιους, ένας άνθρωπος που δεν ξέραμε καν αν είναι υπαρκτό πρόσωπο, έφερε νέα εποχή. Εδώ που τα λέμε, ξεκίνησε μία εποχή. Γιατί YouTube ουσιαστικό στη χώρα όπου βασίλευε ο Γιάνγκος Δράκος και Τατιάνα Στεφανίδου δεν υπήρχε. Έτσι σε λίγο καιρό η αθυροστομία, η λογική, οι έξυπνες ατάκες στα αρχίδια μου και οι γρήγορες εικόνες έλαβαν τη θέση τους στο ελληνικό πάνθεο. Και αν τον Μπραφ σάρωσε, άνοιξε δρόμους και έκανε και το δημιουργό του Star, έτσι μετά από λίγο χάθηκε. Και πίσω του, ένα ολόκληρο comedy lab βρέθηκε να σαπορτάρει διάφορες παραγωγές, άλλες καλωστημένες και φρέσκες, με άλλες full cringy, χωρίς ποτέ να αποκτήσει εκείνη την έγκλη, εκείνη την επιτυχία που είχε φέρει το πουλέν του, ο Μάικιους. Εδώ δεν θα ασχοληθώ με το τι έκανε εκείνος συνέχεια, μας ενδιαφέρει τι έκαναν οι υπόλοιποι, τι έκανα εγώ και τι κάνατε εσείς. 6 χρόνια μετά, ή 4 από τότε που βγήκε το τελευταίο μπραφ, το ενήλικο κοινό αποζητά ένα μπραφ. Δεν το βλέπεις τόσο πια στα comments, αλλά το ζητάει ακόμα. Σίγουρα το παλιό φαντάζει γλυκό, το φιλ της νοσταλγίας είναι τεράστιο, μα γιατί έχουμε ακόμα ανάγκη να δούμε τον μπραφ 56, δεν βγήκαν άλλες παραγωγές, τι πήγε στραβά. Η φάση είναι ότι τελικά οι παλιές γενιές ποτέ δεν γαλουχήθηκαν στο YouTube. Άνθρωποι κυρίως άνω των 20 δεν είχαν περάσει μια παιδική ηλικία κυριολεκτικά μέσα στο ίντερνετ, και όταν όλοι οι creators υποβαθμίζουν το υλικό τους και το λόγο τους για να είναι αρεστοί στο έτοιμο κοινό που πάει ακόμα δημοτικό γυμνάσιο, όταν τους βάζει να περάσουν μια νύχτα στο ελληνικό YouTube, αφήνουν σχόλια του τύπου «Προσπαθήσαμε να καταλάβουμε τι σκατά συμβαίνει και γιατί το επίπεδο είναι τόσο χαμηλό. Οι gamer YouTubers είναι σαν να βλέπεις την υγειά μας. Μπορεί να έχετε κάποιον υψάκι που έχει vlog κτλ». Ακόμα και περσόνες όπου χαίρουν μιας κάποιας αναγνώρισης από την πλειοψηφία των ελληνικών θεατών δεν θεωρούνται καλό προϊόν. Όσο προχωράς, δεν θα βρεις τελικά κανέναν YouTuber στην Ελλάδα να έχει ένα καθολικό respect. Ταυτόχρονα όμως, το ξένο YouTube προσελκύει ακόμα κόσμο. Ίσως το ξένο είναι πιο γλυκό, ή ίσως ισχύει όπως πάντα το εξής. Όταν έχεις ποικιλία και απευθύνεσαι σε μεγαλύτερο κοινό, τότε στα 5.000 κανάλια τα 50 μπορεί να είναι τίμια. Όταν όμως έχεις 100 κανάλια, μπορεί το extraordinary και ποιοτικό να είναι το 1. Έτσι γίνεται στατιστικά και μόνο. Ίσως και να φταίει που τα πάντα φιλτράρονται και η παρθενογένεια στην Ελλάδα έχει πάει περίπατο. Όταν όλοι προσπαθούν να δουν από έξω τι πουλάει για να το μεταφέρουν, δίχως να βάλουν και λίγο παραπάνω μεράκι για να το φτιάξουν ή το ταλέντο τους σε αυτό, όλα μοιάζουν καχέκτυπα. Κακές παραγωγές, όπου σύν της άλλης δεν πέφτει και χρήμα για να ανέβουν, λόγω του λίγου κοινού. Με αυτόν τον τρόπο μένουμε σε φθηνά αντίγραφα χωρίς καινοτομία. Ωραία να τα βλέπεις στη γλώσσα σου, μα το cringe είναι τόσο μεγάλο. Κάποιος άλλος το έχει κάνει πριν από σένα, για εσένα. Ακόμα και τον μπραφ που όλοι ζητούν, μια ξένη ιδέα ήταν. Εμπλουτισμένη παρόλα αυτά με όλα τα στοιχεία που μπορούσε να δώσει ο εδώ δημιουργός και με τα κείμενα που είχε γράψει προκαιρού, στοχεύοντας μια μέρα να τα πει και σε προφορικό λόγο. Και εκεί μείναμε. Άρα, πώς θα πάμε μπροστά? Ευτυχώς το ζήτημα δεν είναι και τόσο τραγικό, ποτέ δεν θα αρέσουν όλα σε όλους και πάντα μιλάμε για διασκέδαση. Μα όπως λέει και το Λούμπερ και ο 25ης συντάκτης, ίσως το μέλλον οριμάσουν οι δημιουργοί και το κοινό και υπάρξει η λάμψη. Είμαι σίγουρος και εγώ γι' αυτό. Αλλά και το ίδιο το YouTube ως πλατφόρμα παγκοσμίως θα αλλάξει και ήδη αλλάζει, οπότε κινούμαστε ήδη σε διαφορετικά πλαίσια. Αυτό που λείπει είναι η ιδέα και το μεράκι για κάτι φρέσκο. Όχι απλά μια ίντριγκα και μια τσαπατσουλιά, και σίγουρα όχι η μεμψημυρία και η πρόσκληση στο παρελθόν. Μακάρι να επιστρέψει βέβαια τον μπραφ, αλλά υπάρχει ζωή και μετά από αυτό. Ναι, το ξέρω. Αυτό το βίντεο τελείωσε, αλλά μην ανησυχείς γιατί έχουμε κι άλλα παρόμοια. Και όχι μόνο, απ' όλα έχει ο Μπαξές. Πάτσε το κανάλι ή πάτσε μερικά από αυτά τα βίντεο για να απολαύσεις κι άλλο Night Fox και όχι μόνο.